Γεια σας, είμαι ο Dr. Φώτης Αντικίδης από τη Χειροπρακτική Πειραιώς και είμαι εδώ να σας δείξω τη νέα επαναστατική θεραπεία που έχουμε τώρα εδώ πέρα στο γραφείο μας στον Πειραιά, που λέγεται Airflex Cox Technique, το λένε στα αγγλικά. Το ακριβώς σημαίνει είναι ένα κρεβάτι αποσυμπίεσης, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, θεραπεύει δισκοκύλες και γενικώς πολλά προβλήματα σπονδυλικής στήλης, δηλαδή ισχυαλγία, στενώσεις και πάρα πολλά αυτής της φύσης, να το πω, παθολογικές καταστάσεις. Αυτό είναι το κρεβάτι και φανταστείτε έχουμε έναν ασθενή ο οποίος πάει μπλούμητα εδώ πέρα και αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να του δέσουμε βασικά τους αστραγάλους, κατά κάποιο τρόπο τον ακινητοποιούμε πάνω στο κρεβάτι, κάνουμε ειδικές ρυθμίσεις σύμφωνα με τις κοιλότητες του σώματος, δηλαδή αυτό μπορεί να πέσει, όπως βλέπετε και αυτό εδώ μπορεί να κάνει ας πούμε πάνω κάτω και να πάει και δεξιά και αριστερά και δεξιά. Και μετά αυτό που πρέπει να κάνουμε βασικά για τον ασθενή είναι να αρχίζουμε την αποσυμπίεση με ένα τέτοιο είδους τρόπο όπως βλέπετε εδώ πέρα και ξανά πάλι έτσι ξανά. Και όλα αυτά γίνονται με ειδικούς χειρισμούς, με ειδικά πετάλια, όλα αυτά και πάρα πολλά υδραυλικά και τεχνολογικά μέσα. Και αυτό που έχει να κάνει ο θεραπευτής, ξέροντας πώς ακριβώς να θέλει να φτιάξει την κύλη, κάνει συγκεκριμένες κινήσεις αποσυμπιεστικού τύπου πάρα πολλές φορές, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και μπορούμε να συνδυάσουμε και άλλες τεχνικές πάνω σε αυτό το κρεβάτι. Παράδειγμα, όπως θα δείτε τώρα, αυτό θα σηκωθεί έτσι και εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε ειδικές κινητοποιήσεις, ας πούμε, σε συγκεκριμένα σημεία στη σπονδυλική στήλη. Το ίδιο γίνεται εδώ πέρα και στο στήθος, παραδείγματος χάρη, όπως εδώ αυτό σηκώνεται και μπορεί να πέσει και κάνουμε ειδικά, και όλα αυτά είναι πάρα πολύ ασφαλές και ανώδυνα και δεν προκαλούν καθόλου πόνο. Λοιπόν, αυτό. Και αυτό είναι βασικά ένα από τα τελευταία εργαλεία και τις καλύτερες τεχνικές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να βελτιώσουμε τη φύση γενικώς του παθολογικού προβλήματος της σπονδυλικής στήλης. Αυτό πρέπει να χρησιμοποιεί κάποιος που είναι δόκτωρ της χειροπρακτικής, η οποία αυτή η ειδικότητα δεν υπάρχει στην Ελλάδα αλλά είναι κάτι το οποίο γίνεται τώρα τελευταία πολύ δημοφιλής και στην Ελλάδα. Αλλά αυτοί που έρχονται από την Αμερική έχουν την παραπάνω, να το πω, επιστημονική γνώση για να μπορέσουν να κάνουν σωστές τεχνικές και να μπορέσουν να βελτιώσουν κάθε παθολογική κατάσταση. Υπάρχουν πολλοί που λένε ότι είναι χειροπρακτική, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει χειροπρακτικός μόνο από ένα σεμινάριο. Παράδειγμα, στην Αμερική για να τελειώσει χειροπρακτικός πας σχεδόν 7 με 8 χρόνια πανεπιστημίου και παίρνεις διδακτορικό από εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω. Είμαι και πάλι ο Dr. Φώτης Αντικίδης. Καλή σας μέρα.